Μέσα σε όλες τις συζητήσεις μας και τα ερωτήματα που έχω φέρει μαζί μου, επιθυμώ να μας πείτε κάτι περισσότερο περί εγωισμού. Άλλωστε, σε μια ομιλία σας έχετε ζητήσει να σας πούν πώς αναγνωρίζεται ο άνθρωπος όταν δεν έχει εγωισμό. Περί εγωισμού. Να πούμε περισσότερα περί εγωισμού. Ναι, μπορείτε. Κάναμε μια μεγάλη συζήτηση γι' αυτά. Όμως, το δεύτερο σκέλος που τώρα μόλις μου είπες ότι έχω προκαλέσει ή έχω πει να μου απαντήσουν πώς διακρίνεται ο άνθρωπος που δεν έχει εγωισμό. Αλλά αυτό δεν το είπα στον κάθε έναν άνθρωπο. Το είπα στους ανθρώπους που ασκούν ιατρική ψυχολογίας, που κάνουν τους δασκάλους εκεί πέρα, που και δεν λέω ψυχολογίας καθαρά, τον επιστήμονα, όλους αυτούς που σήμερα έχουν πληθύνει για να δείξω ότι εάν ένας άνθρωπος του αφαιρέσει ο Θεός από μέσα του, ο Θεός του τα αφαιρέσει, σαν άστης, του τα αφαιρέσει κάθε μορφή εγωισμού, ποιοι είναι ικανοί να αναγνωρίσουν και να πούνε αυτός ο άνθρωπος δεν έχει εγωισμό? Γιατί αυτό δεν θα το απαντήσω, γιατί εγώ το ρώτησα. Βλέπουμε ότι στο Ευαγγέλιο ο Χριστός λέει εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι η αλήθεια, εγώ είμαι ο ποιμήν, και του λένε από κάτω έλα ρε τώρα, εσύ είσαι το φως και είσαι ο ποιμήν και είσαι ο άρτος. Και εμείς τι είμαστε? Δεν έχουμε νόημα εμείς, δεν έχουμε φως εμείς, δεν έχουμε διάβια. Λοιπόν, γι' αυτό τον λέγανε και εκεί εγωιστή. Λοιπόν, ο εγωισμός, για τον εγωισμό όμως θα μιλήσω, και όπως είπαμε και στη συζήτηση πριν που κάναμε λίγες μέρες, υπάρχει και ένα μήνυμα που θέλω να απαντήσω και το έχω γραμμένο πρόχειρο για να το διαβάσουμε και να ακουστεί το μήνυμα που μου έγραψε ένας άνθρωπος. Ο ορισμός του εγωισμού παγκόσμια, προκαλώ εσκεμμένα το καλό ενδιαφέρον, έχει δοθεί από εμένα με τον εξής τρόπο. Εγωισμός είναι λόγος άρρωστος, εχθρικός, λόγος μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη, στο μυαλό, στο συναίσθημα, στο στόμα, στα πιστεύω, λόγος ο οποίος αντιμάχεται, εχθρεύεται, υπονομεύει, καταστρέφει την θεϊκή φύση της ανθρώπινης υπάρξεως. Αυτός ο ορισμός, και λέω είναι ένας ορισμός από εμένα μέσα στην κοινότητα, η οποία όμως δεν είναι τυχαίος, θέλοντας να δείξω ότι η ρίζα, η καθαρή και μεγάλη ρίζα του εγωισμού είναι μέσα στο λόγο του ανθρώπου. Όλες οι δυνάμεις, οι εχθρικές, ανεξάρτητα αν θα έρθουν από μια δυσκολία, από έναν άνθρωπο που σε πρόσβαλε, από τον εαυτό σου που απέτυχε, από τον εραστή σου που δεν σε θέλει και σε απέρριψε, από όπου και αν έρχονται οι δυνάμεις, από την επιβίωση που δεν μπορείς να τα βγάλεις πέρα γιατί η εφορία ή το σύστημα ή εσύ δεν φέρθηκες έξυπνα ικανά. Όλες οι δυνάμεις οι οποίες φτάνουν μέσα στον άνθρωπο είναι λόγοι οι οποίοι αντιμάχονται τον θεϊκό σου και καθαρό ζωηφόρο λόγο, τον ένθεο λόγο, το λόγο εκείνο που σου δίνει ζωή. Και όταν οι αρνητικές δυνάμεις δια του λόγου μπουν μέσα σου, είτε δίκιο έχεις είτε άδικο, τότε τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι σε κρατάνε στα χέρια τους. Το ίδιο όμως συμβαίνει και με τις θεϊκές δυνάμεις, τις δυνάμεις τις αναγεννητικές, τις δυνάμεις που υπηρετούν τη θεϊκή διάσταση της ζωής. Με τη μόνη διαφορά ότι οι θεϊκές αυτές δυνάμεις που προσπαθούν και αυτές να πάρουν θέση και χώρο και εξουσία στον ανθρώπινο λόγο σου, μέσα στις δυνάμεις, στη λογική, στο συνειδητό, στο βαθύτερο είναι σου, στο συναισθημά σου, στις ιδέες σου, στις αντιλήψεις σου, στην πίστη σου και εν γέννη στο λόγο που σε γεννάει σαν οντότητα.
Και οι θεϊκές δυνάμεις λοιπόν επιθυμούν να έρθουν μέσα σου, στο λόγο σου, για να συνεργαστούν, να συμβάλλουν και να εργαστούν δυνάμεις της ζωής. Για να υπηρετηθεί και να δοξαστεί ο δημιουργός της ζωής, η δημιουργός δύναμη όλων των όντων και των κόσμων και των διαστάσεων αυτών. Βλέπουμε ότι οι θεϊκές δυνάμεις δεν σε εχμαλωτίζουν, γιατί η δουλειά τους δεν είναι να εχμαλωτίζουν, αλλά να μεταφέρουν φως και λύτρωση. Λοιπόν, είναι πολύ εγωιστικό να λέει κάποιος άνθρωπος, πώς θα απαλλαγώ από τον εγωισμό μου. Μπορεί να είναι εγωισμός αυτό. Ο εγωισμός είναι άρρωστος λόγος. Και όπως σε όλα τα πράγματα, ο άνθρωπος, ο πτωτικός άνθρωπος, ο άνθρωπος που δεν έχει μέσα του ένθεη διάσταση, δεν έχει αναγνωρίσει το θείο όν μέσα του, την θεϊκή του εικόνα, την ταυτότητά του ως ανώτερη οντότητα, και μέσα του οι υποστάσεις ξεκινάνε από τη λάσπη μέχρι το θεϊκό άνθρωπο, από την ατέλεια μέχρι την δίψα για ελευθερία στην τέλεια ύπαρξη, στην ύπαρξη της αγάπης. Ο δρόμος είναι πολύ μεγάλος και εκεί τι συμβαίνει? Συναντάμε το εξής φαινόμενο. Πολλά πράγματα από αυτά που σήμερα εμείς λέμε αμαρτία δεν είναι αμαρτία για πολλούς. Και πολλά από αυτά που είμαστε βέβαιοι ότι είναι αμαρτία δεν είναι αμαρτία στην ουσία της. Για έναν άνθρωπο, ακόμα και το να φάει το φαγητό του μπορεί να είναι μια τεράστια αμαρτία, γιατί άμα τρως αγουρούνι ή άμα τρως αζώο ή άμα τρως για να μην στο φάνε το φαγητό ή άμα τρως, ξέρεις, ο τρόπος που κοινωνείς τα πράγματα είναι πολύ σημαντικός. Το ανάλογο γεγονός συμβαίνει και με τον εγωισμό. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να είναι εγωιστής και να πει καλά, έχω και λίγο εγωισμό, δεν θα αφήσω εγώ τον εαυτό μου να γίνω γελίο σαν αυτόν, σαν εκείνον, και μπορεί να είναι καλός άνθρωπος, ναι, αλλά να είναι εγωιστής και να μην φαίνεται. Σε βλέπεις έναν καλό άνθρωπο. Μετά οι μορφές του εγωισμού είναι πολλαπλές. Έχουμε εγωισμό στη διανόηση, έχουμε εγωισμό στον χαρακτήρα, έχουμε εγωισμό. Αλλάζουν τα επίπεδα επειδή οι άνθρωποι είναι πολύ διασπασμένοι με αυτό που λέω. Άλλα ζητάει η θέληση, άλλα ζητάει το θέλω τους να πράξουν, άλλα ζητάει επιθυμία, άλλα ζητάει μέσα τους ο νόμος που ξέρει σαν σωστό και σαν λάθος. Λοιπόν, έχουμε πολλών ειδών εγωισμούς, οι οποίοι αυτοί οι εγωισμοί μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη, είτε αυτή είναι καλλιεργημένη είτε ακαλλιέργητη, έχει επίπεδα, έχει διαφορά. Και ο εγωισμός βγαίνει δύσκολα, γιατρεύεται δύσκολα, σχεδόν για τους πολλούς ακατόρθωτα, γιατί είναι το απόσταγμα του λόγου και η πεμπτουσία, η ουσία των λόγων και των πιστεύω. Άρα είδες τι είπα για πιστεύω. Άρα δηλαδή οτιδήποτε γίνει απόσταγμα πίστεως δεν αφαιρείται. Τι γίνεται εκεί? Μόνο θεραπεύεται, γιατρεύεται, εξελίσσεται. Προ-Χριστού αυτά τα πράγματα τα θεωρούσαν οι πολύ μελετημένοι άνθρωποι μέσα στην ανθρώπινη αναζήτηση, τα θεωρούσαν αθεράπευτα. Βεβαίως όμως έλεγαν ότι έστω και μερικό έλεγχο να ασκήσεις πάνω στον κακό εγωισμό, τον είχαν χωρίσει και λίγο σε κακό και καλό, δεν είναι ακριβώς ούτε καλός ούτε κακός. Ο εγωισμός είναι εγωισμός και είναι λόγος εχθρικός που μάχεται τη θεϊκή φύση. Όταν ο άνθρωπος ερωτευτεί, γιατρευτεί, θα το πω εσύ και εμένα, όταν ο άνθρωπος ερωτευτεί την θεϊκή του υπόσταση, όταν ερωτευτεί να πλησιάζει σωστά, όταν έχει σχέση καλή με τον εαυτό του, με τον Θεό και με τον συνάνθρωπο, με την συνύπαρξη, τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά από ό,τι τα ξέρουμε μέχρι σήμερα. Έως ότου όμως πάμε σε αυτό, το ερώτημα παραμένει.
Το ερώτημα παραμένει. Ο εγωιστής, ο άρρωστος αυτός λόγος, που είτε τον καταλαβαίνουμε είτε δεν τον καταλαβαίνουμε, έχει πολλά επίπεδα. Θα διαβάσω το μήνυμα που μου ζήτησε ο ακροατής σε κάποιο βίντεο και θα αναπτύξουμε το θέμα μας με έναν τρόπο που να βοηθήσει τους πολλούς. Πάλι λέω, εγωισμός είναι άρρωστος λόγος μέσα μας, ο οποίος νεκρώνει την ζωή του αληθινού λόγου μέσα μας, της θεϊκής φύσεως του λόγου, και έτσι είτε σαν σκέψη, είτε σαν συναίσθημα, είτε σαν χαρακτήρας, είτε σαν πράξη, είτε νεκρώνει την θεϊκή φύση της δικής σου υπόστασης που υποφέρεις από εγωισμό. Ο εγωιστής μυστικά είναι εραστής του θανάτου. Αυτό που αγαπάει, είτε το καταλαβαίνει είτε όχι, προτιμάει να το έχει εκεί δεμένο, πεθαμένο, περιορισμένο αυτό, δεν αντέχει να το δει ευτυχισμένο, ελεύθερο από αυτόν. Το αντίθετο λοιπόν της αγάπης, που η αγάπη ποια είναι? Ο ορισμός από μένα αγάπης ποιος είναι? Το έχω πει πολλές φορές, το έχω γράφω. Ο ορισμός της αγάπης είναι κάθε τι που σε σπρώχνει, κάθε τι που σε βοηθάει, κάθε τι που απαιτεί από εσένα, κάθε τι το οποίο σε ενισχύει με κάθε τρόπο, κάθε τι το οποίο μένει ή φεύγει από εσένα με σκοπό να είσαι ελεύθερος και ευτυχής. Αυτό είναι αγάπη. Αυτό είναι αυθεντική αγάπη. Αυτό είναι υπέρβαση του εαυτού του, όποιο και είναι αυτό, από εραστής, από δάσκαλος, από Άγιος. Γιατί δεν φαντάζομαι να περιμένετε ένα Θεό ή ένα Άγιο να κάτσει πάνω στο σβέρκο σας, μπάστακας, ή να είναι κοντά σας τη στιγμή που εσείς είστε δυστυχισμένοι και δεν ωφελείστε από την παρουσία του. Είναι αμαρτία για εμένα να υπάρχω με άνθρωπο ο οποίος ο πυρήνας του, η ύπαρξή του δεν χαίρεται που είναι μαζί μου. Τι να τον κάνω και τι να με κάνει. Λοιπόν, πάμε να διαβάσω τι λέει ο καλός μας φίλος για αυτό που με ρώτησες. Λέει, καλημέρα σας, σε μία ερώτηση θέλω να κάνω. Πώς μπορώ να απαλλαγώ από το πάθος του εγωισμού? Αυτό μπορεί να το ρωτάει άνετα ένας εγωιστής. Και δεν είναι κακό να το ρωτάει πώς μπορώ να απαλλαγώ, αν όντως θέλει. Σε μία απευθείας απάντηση είναι να ερωτευτεί την θεϊκή φύση του υπόσταση του ανθρώπου. Να αναγνωρίσει την θεϊκή φύση. Ένας άνθρωπος που έχει έρωτα με το καλό εαυτό του δεν είναι εγωιστής. Ναι. Δεν γίνεται να είναι. Είναι σαν ένας που αγαπάει μία κοπέλα ή ένα κορίτσι, ένα αγόρι, και πάει ένας άλλος και 10 άλλοι. Τι να τους κάνει? Άμα είναι εκεί ερωτευμένοι και δοσμένοι ή ερωτευμένοι, δεν κουνιέται τίποτα. Λοιπόν, λέει, πώς μπορώ να απαλλαγώ από το πάθος? Που είναι, λέει, από τα μεγαλύτερα αμαρτήματα. Μας κάνει μία δήλωση εδώ, δεν είναι ερώτηση, αυτό είναι δήλωση. Λέει, ο εγωισμός είναι ένα από τα μεγαλύτερα αμαρτήματα. Εντάξει, μπορεί κάποιος, ο εγωισμός του, αν υποφέρει από εγωισμό, να είναι το μεγαλύτερο αμάρτημά του. Ναι, αλλά υπάρχουν και άλλα αμαρτήματα εκτός εγωισμού, τα οποία είναι το ίδιο θανατηφόρα ή και πολύ περισσότερο. Μας κάνει μια δήλωση ότι είναι από τα μεγαλύτερα αμαρτήματα. Για κάποιους άλλους δεν είναι αμάρτημα ο εγωισμός. Στην ψυχολογία ισχυρίζομαι ότι κανένας δεν μπορεί να θεραπευτεί αν δεν τον τονώσουν, εάν δεν του ενισχύσουν, εάν δεν τον κάνουν μέρος και μέτρο εγωισμού. Δηλαδή θα μάθει να λέει ναι, θα βάλει τα ωριά του, θα είναι ο εαυτός του, μαλακία κάνω, ναι καλά κάνω και την κάνω, για αλλιώς δεν γίνεται, δεν πετυχαίνει η θεραπεία της ψυχολογίας ή όλων αυτών που εκεί έξω συζητούν. Υπάρχει όμως και άλλοι που πιστεύουν ο εγωισμός για τον πολύ κόσμο είναι κινητήριος δύναμη για να επιτύχει, για να φτιαχτεί, για να μετράει. Σου λέει πώς, άμα δεν με ενδιαφέρει αυτό το θέμα, πώς. Άρα θα βάλει δύναμη από το εγώ του.
Λέει είναι πηγή κακού. Και μάλιστα λέει μπορεί είναι του κακού. Ίσως μπορώ να πω λέει η μεγαλύτερο αμάρτημα πηγή είναι η πηγή του κακού. Δηλαδή σαν κορονίδα του κακού. Νομίζω λέει ότι δεν κάνω αυτό που πραγματικά πρέπει. Έτσι μας γράφει. Σκέπτομαι λέει μήπως δεν με καθοδηγεί καλά ο πνευματικός μου. Τώρα η ερώτηση ή όλα όσα λέει πιο κάτω, είδαμε να λέει ότι είναι αμάρτημα, είδαμε να λέει αν τον καθοδηγεί καλά ο πνευματικός του. Τώρα αν αυτά αληθεύουν, γιατί δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν. Εγώ ξέρω ότι έρχονται πολλοί άνθρωποι κοντά μου, στείνοντας πολλές παγίδες ή βάζοντας, δεν λέω για τον άνθρωπο αυτό, λέω για αυτούς που αντί να ακούσουν και να ωφεληθούν, προσπαθούν να βρούνε τι δεν είπες, πώς το είπες, πώς το χάλασες, που πήγε στραβά, κατάλαβες. Δεν ωφελούνται, είναι οι άνθρωποι που δεν διψούν αλήθειες, που δεν τους ενδιαφέρει το θέμα, απλά θέλουν να αυτοεπιβεβαιώσουν τις δικές τους προσωπικές αλήθειες, είτε πίστεως, είτε διανόησης, είτε κουλτούρας, και κοιτάνε που θα βρούνε να ακυρώσουν, νομίζοντας τον συνομιλητή, νομίζοντας έτσι τον ομιλητή, νομίζοντας έτσι ότι αυτοί προάγονται σε βραβείο επιτυχίας, ενώ δεν έχει έτσι το πράγμα. Λέει αν με καθοδηγεί σωστά ο πνευματικός μου, δεν ξέρω, έχω εγκλωβιστεί λέει και σε αυτό, δηλαδή στο αν πρέπει να είναι, και δεν με αφήνει να χαρώ τίποτε, μου φαίνονται όλα ανούσια. Τώρα εδώ είναι μία δήλωση ότι του φαίνονται όλα ανούσια. Ένας εγωιστής δεν του φαίνονται ανούσια, στα αλήθεια. Ένας απογοητευμένος του φαίνονται ανούσια. Ένας εγωιστής αποτυχημένος θα του φαινούν ανούσια. Αλλά αποτυχημένος. Ναι. Επιτυχημένος σίγουρα θα του φανούν ωραία. Ο εγωισμός έχει και αυτό στο δικό του κόσμο. Λέει τι μπορώ να κάνω, δώστε μου λέει μία εξήγηση σας παρακαλώ, τι μπορώ να κάνω για να σωθώ. Αυτό το τελευταίο είναι επικίνδυνο, να δώσω μία εξήγηση για να σωθεί. Να γίνει τόσο ο Χριστός, για να μην κινδυνέψω θα απαντήσω έτσι, όσο ο Χριστός. Όχι λιγότερο όμως. Κανένας, δεν υπάρχει κάτι που θα μπει στο απειρόβλητο. Υπάρχει μία βλακεία, λένε κάποιοι. Θα πάω, θα ξυμολογηθώ, θα πάω, θα βαφτιστώ, θα διαβάσω την Αγία Γραφή μια δεκαετία, θα αφιερώσω 10 χρόνια από τη ζωή μου, να οριμάσω, να καλλιεργηθώ. Και δεν θα κινδυνεύω, θα σωθώ. Δεν γίνονται αυτά. Αυτά είναι στο απειρόβλητο, δεν μπαίνει κανένας. Όλοι, κάθε στιγμή της ζωής μας, έως τελευταίας πνοής, θα ζούμε την πάλι. Βεβαίως διαφέρει το να είσαι πνευματικός παλαιστής, να έχεις 50-60 χρόνια προσευχής παράδειγμα, από έναν που δεν έχει καθόλου. Όμως και αυτός του καθόλου και αυτός με τα 50 και 100 χρόνια το ίδιο κινδυνεύουν και το ίδιο προσεκτικοί πρέπει να είναι. Μάλιστα δε, οι δυνάμεις στην θεϊκή διάσταση αλλάζουν. Δηλαδή ένας αμαρτωλός άνθρωπος μπορεί με μία μετάνοια να κερδίσει τον ουρανό. Ένας Άγιος με ένα ατόπιμα να χάσει όλο του τον κόπο. Ας έρθουμε τώρα στο θέμα μας. Ο εγωισμός είναι λόγος άρρωστος, ο οποίος αντιμάχεται την θεϊκή φύση του ανθρώπου. Ανεξάρτητα αν μιλάει για επιβίωση, ανεξάρτητα αν μιλάει για κοινωνικότητα, ανεξάρτητα αν μιλάει για οτιδήποτε άλλο. Θα μπορούσε να είναι ένας άνθρωπος που βοηθάει ανθρώπους και να έχει πολύ εγωισμό, ότι εγώ που κάνω αυτά και βοηθάω. Θα μπορούσε να είναι ιερέας και να λέει εγώ που είμαι καλός στο ποιμνιό μου και άλλοι τι είναι μωρέ. Εντάξει, τόσο χοντροκομμένα δεν θα το έλεγε, θα έλεγε κάτι κάνουν και άλλοι, αλλά αυτό που κάνω εγώ σίγουρα δεν μπορεί να το κάνει άλλος. Υπάρχουν πολλοί μορφοί εγωισμού. Θα πω τον εγωισμό που έλεγε ένας πολύ ωραίος παλιός δάσκαλος και φίλος, έλεγε υπάρχει ο εγωισμός της ελιάς. Ποιος ήταν αυτός ο εγωισμός της ελιάς? Λέει ο άνθρωπος εκείνος, υπήρχαν λέει 2 μοναχοί, οι οποίοι εκάθισαν να φάνε. Την ώρα που φάγανε, σε μέρες νηστείας αυστηρής, ο ένας έφαγε 5 ελιές και ο άλλος έφαγε 3. Τι έγινε εκεί?
Αυτός που έφαγε τις τρεις, μέσα του εσωτερικός του λογισμός, έλεγε, Θεέ μου, πώς μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έρθει στον παράδεισο, έφαγε 5 ελιές, χλαπάκισε. Ναι, ενώ εγώ που έφαγα 3, είναι πολύ διαφορετικό, έτσι, δεν είναι. Και το έλεγε με τόση βεβαιότητα εις τον εαυτό του, μη βλέποντας τον εγωισμό της ελιάς, γιατί ναι μεν, όντως είχε φάει 3. Ο εγωιστής του υπέροχου λόγου, του θεϊκού λόγου του Χριστού, που εκάθισε και προσευχότανε, εγωισμός εν προσευχή, στην προσευχή, απίστευτη διδασκαλία. Τι λέει, κάθισε και έλεγε, Θεέ Πατέρα, ευτυχώς που είμαι καλός άνθρωπος, πληρώνω, κάνω τις εντολές σου, δίνω το 10 από όσα οικονομάω, δεν είμαι σαν αυτόν εδώ τον τυποτένιο. Αυτά που έλεγε όμως είναι αλήθεια. Ήταν αλήθεια. Δεν ήταν ψέματα, αλλά ο εγωισμός του ήταν ενώπιον του Θεού μία απογοήτευση. Γι' αυτό και ο Χριστός, ειδικά στους ανθρώπους της προσευχής, είπε προσέχτε τουλάχιστον την ώρα της προσευχής. Μην ξεφτιλίζεστε στον εαυτό σας. Ο εγωισμός και τα επίπεδά του. Και έχουμε πολλές μορφές εγωισμού. Υπάρχει εγωισμός ο οποίος γίνεται κινητήριος δύναμη για πολλούς ανθρώπους. Βέβαια δεν είναι καλό μέτρο αυτό, ούτε καλές δυνάμεις. Αλλά παρά τα αυτά υπάρχουν φυσικές δυνάμεις εγωισμού, που ένας άνθρωπος Ρωμαλαίος, πολύ γερός, ένας καλός αθλητής, μια πολύ όμορφη κοπέλα, λέω μερικά παραδείγματα, θα γεννηθεί σαν φυσική συνέπεια κάποιο είδους εγωισμού που τέλος πάντων θα πρέπει να αρχίσει να το δουλεύει αυτό το πράγμα. Γιατί αν δεν το δουλεύει, λίγο πιο κάτω θα φάει ο ένας τον άλλον, ο εγωισμός τον εαυτό της. Θα πω ένα παράδειγμα για ένα γελίο εγωισμό που έζησα εγώ προσωπικά πριν πολλά χρόνια. 15 περίπου χρόνια. Εδώ γύρισα μετά από πολλά χρόνια στο χωριό και συνάντησα κάποιον παλιό γνωστό και μιλούσαμε, χάρηκε ο άνθρωπος τόσα χρόνια και τι έγινε. Τέλος πάντων είπαμε τα ανθρώπινα πώς έγινε και ξανά ήρθα στο χωριό. Ξαναβρέθηκα στο χωριό, χαιρετηθήκαμε, έφυγε ο άνθρωπος. Όταν έφυγε, εγώ ήμουνα σε μια μικρή μηχανή που είχα και έβαλα μπροστά. Αυτός όμως ο μπελάς, η μηχανή, κόλλαγε τον γκάζ για κάποιο λόγο. Το λέω για να καταλάβουν οι άνθρωποι ότι μέσα στα πιο απλά μπορούμε να δούμε πολύ σοβαρά πράγματα. Την ώρα λοιπόν που έβαλα μπροστά εγώ, κόλλησε τον γκάζ και όπως ήμουν εγώ επάνω, με παίρνει η μηχανή και με βάζει μέσα σε ένα θάμνο με βάτα, με αγκάθια. Σακατεύτηκα ο άνθρωπος. Και ποια ήταν η πρώτη μου σκέψη μέσα εκεί? Ευτυχώς που έφυγε ο άνθρωπος και δεν με είδε. Αυτό είναι εγωισμός. Τρελός. Αντί να πω Θεέ μου ευχαριστώ που δεν χτύπησα, να ήταν εδώ ο άνθρωπος να με βοηθήσει, είδες. Ναι. Ήταν πολύ γελίο. Λοιπόν, ο εγωισμός για πολλούς είναι κινητήριος δύναμη. Για άλλους ανθρώπους είναι μια φυσική τελείως κατάσταση, την οποία πιστεύουν ότι αυτό είναι ο εαυτός τους. Δεν μπορείς να φτάσεις στα βάθη του εγωισμού και να τον κατανοήσεις τον εγωισμό, γιατί θα ακούσεις τον Χριστό κάποια στιγμή που θα σου πει εγώ είμαι το φως και θα λες εσύ εμείς δεν έχουμε φως. Θα ακούσεις τον Χριστό και θα σου λέει εγώ είμαι ο ποιμήν και θα σου λέει εμείς δεν έχουμε συναίσθηση να προνοούμε, να ενδιαφερόμαστε, να ενδιαφέρονται. Τι είναι αυτά που λες? Θα σου λέει ο Χριστός εγώ είμαι ο άρτος και το νόημα της ζωής. Και εσύ θα λες σιγά ρε φίλε, εμείς δεν δίνουμε νόημα, δεν έχουμε άρτο, δηλαδή δεν έχουμε και εμείς μια αξιοπρέπεια, κάτι να... θα σκανδαλίζεσαι με τον Χριστό. Ποιος είναι εκείνος που πραγματικά είναι λυτρωμένος από τον εγωισμό του? Μήπως είναι μόνο ο ταπεινός? Δεν έχετε δει εγωιστές που ταπεινολογούν, ναι είμαστε αμαρτωλοί όλοι, και έτσι βάζει μέσα στο καλάθι του όλους αναμαρτωλούς.
προσωπικά εγώ έχω πάρει πολλά βραβεία από κάποιους, πολλούς, από ανώτερους και κατώτερους, από ίσους και μη, σε δουλειά και μη, ως βαριά οντότητα εγωισμού που με δέρνει. Και λέει, να, πήγε και λέει ότι κάποιος είναι, αισθάνεται ότι έτσι. Και λένε, οι άνθρωποι λένε. Λοιπόν, πώς γίνεται τώρα να μπούμε στα βάθη του εγωισμού? Πρώτα απ' όλα, εγωισμός είναι άρρωστος λόγος. Εάν ένας άνθρωπος δεν αναγνωρίσει τον λόγο του και που ο λόγος του αντί να γίνεται θεϊκός αστοχή, δεν μπορεί να απαλλαχθεί από τον εγωισμό του. Έστω κι αν φαίνεται ότι προσπαθεί να λυτρωθεί, προσπαθεί να ελευθερωθεί. Ο εγωιστής δεν ταπεινώνει τον εαυτό του. Ναι, αλλά αυτός είναι ο κοντροκομμένος, ο φανερός, αυτός που φαίνεται ότι είναι εγωιστής. Τι θα φύγεις? Τι γίνεται με εκείνον που δεν είναι τόσο εγωιστής ή έχει άλλο είδους εγωισμό και λέει, ναι, είμαστε αμαρτωλοί γιατί ποτέ είναι άνθρωποι και αυτά, και μήπως έχεις πέσει σε πλάνη και τι, ποιος είσαι εσύ και που τα μάθες αυτά και δεν κατάλαβες. Ναι, καλή κοπέλα είσαι, αλλά είναι και καλύτερες, κατάλαβες. Τι σου βάζει, κατάλαβες τι σου βάζει. Και σου λέει, ναι ρε φίλε, εντάξει, εσύ καλά τα λες για τον Χριστό, καλά τα λες για τις δυνάμεις, καλά τα λες, αλλά εκεί έξω γίνεται μάχη. Ξέρεις τι γίνεται εκεί έξω? Νομίζει ότι ξέρει τι γίνεται εκεί έξω. Νομίζει ότι ξέρει τι γίνεται στον παγκόσμιο άνθρωπο. Νομίζει ότι γνωρίζει τι γίνεται στη δουλειά του. Πιστεύει ότι ξέρει την νομοθεσία. Και την ξέρει. Αλλά νομίζει ότι ξέρει τα πράγματα από τη μέσα τους μεριά. Στην πραγματικότητα αυτό είναι μέτρο και βάρος εγωισμού. Εάν δεν γνωρίσει το λόγο του άνθρωπος, είναι φύση αδύνατον να αναγνωρίσει τον εγωισμό και σε ποια σημεία είναι εγωιστής, στη διανοησή του, στην πίστη του, στο ιδεώδες του, στις πεποιθήσεις, στις προσδοκίες, στη σεξουαλικότητά του, στην ατομικότητά του, σε αυτά που λέμε πολλαπλά επίπεδα εγωισμού, διότι αφού ο εγωισμός είναι λόγος, είναι σε όλο του το είναι, από τη λάσπη μέχρι και τις άκρες του θεϊκού ανθρώπου. Στον καλό μας φίλο εδώ μπορώ να πω ότι αν θέλει πραγματικά να απαλλαγεί από τον εγωισμό, θα πρέπει να φροντίσει να μάθει καλά τον μακαρισμό του Χριστού, την εντολή του Χριστού που λέει μακάρι ή καθαρή στην καρδιά. Αυτός ο άνθρωπος που είναι καθαρός στην καρδιά του και δεν έχει πουστιές, δεν έχει κρυφά, δεν κοιτάει τα συμφέροντά του, δεν βάζει υποθέσεις ή και λόγια και δεν αναλύει όπως αυτός καταλαβαίνει ότι ακούει ή ότι μαθαίνει. Οι καθαροί στην καρδιά ότι τον Θεό όψονται. Δεν μπορείς να δεις το Θεό μέσα από τον εγωισμό σου. Το πολύ πολύ να προβάλλεις από τον εγωισμό σου πάνω στον Θεό τα δικά σου. Θα κάνεις προβολές. Ένα από τα δώρα που μπορώ να πω είναι ότι ο άνθρωπος που δεν έχει εγωισμό στα αλήθεια, εκ μέρους του Θεού, δεν κάνει προβολές του εαυτού του πάνω σε άλλους. Όχι είναι απαλλαγμένος από αδυναμίες, από λάθη, από πειρασμούς. Και ο πιο Άγιος μπορεί να έχει βαρύ πειρασμό και να τον έχει αφήσει ο Θεός. Και πολλές φορές να παλεύει μέρα και νύχτα μαζί με αυτόν. Ναι, αλλά άλλο λέω. Δεν κάνει προβολές αυτά που μου συμβαίνουν πάνω στην κοπέλα μου, πάνω στο παιδί μου, πάνω στον φίλο μου, πάνω στον πολιτικό μου. Στον καλό φίλο που μου ζητάει πώς να απαλλαχθεί από το πάθος του εγωισμού, θα πρέπει να του πω ότι να γιατρέψει όλο το λόγο του, από το στόμα του να μην εξέρθει ποτέ λόγος κατάκρισης, κρίσεως. Να παρατήσει και την δίκαιη κρίση, γιατί αν θέλει να απαλλαχθεί από τον εγωισμό θα πρέπει να αφήσει και τη δίκαιη κρίση. Δηλαδή αυτό
το δίκαιο ακόμα, να μην το κρίνει αυτός. Ας το κρίνει άλλος, όχι αυτός. Ακόμα και αν αφορά τον ίδιο. Θα πρέπει να μπει σε βαθιά παιδιά, αν όντως θέλει να απαλλαχθεί από το πάθος του εγωισμού. Αν θέλει να το ελέγξει, θα συζητήσει με τον πνευματικό του, αφού λέει πιο κάτω. Ότι έχει, θα πάει με τον ψυχολόγο του να πάρει ποιον εγωισμό ή ποιους λόγους τον βολεύουν, εξυπηρετούν την κατάσταση. Θα ειδικεύεται σε ειδικούς, μπορεί να γίνει και ο ίδιος ειδικός κάποτε, αλλά είναι πολύ διαφορετικό. Είμαι απαλλαγμένος από τον εγωισμό, είναι πολύ διαφορετικό. Αυτή η απαλλαγή έχει γίνει από μέτρος κατανόησης, από προσοχή δική μου, από πνευματική άσκηση, από πνευματική καθοδήγηση, από άγγελο της ψυχής, και είναι διαφορετικό από την ίδια τη χάρη του Θεού. Διαφέρει. Λοιπόν, όμως μπορεί να δουλέψει σε αυτά τα δύο που είπα απλά. Τώρα, αν θα πρέπει να αλλάξει πνευματικό, αυτό είναι δικό του θέμα. Δεν γνωρίζω εγώ το πνευματικό του γιατί έκανε, και δεν είμαι εγώ κριτής του πνευματικού του, όχι άτολμο. Δεν αναλαμβάνω άλλον που έχει δάσκαλο άλλον. Γιατί? Ωραία. Εάν έχει δάσκαλο, θα πρέπει να τον μάθω να σέβεται το δάσκαλο του. Αν δεν έχει δάσκαλο και έρθει σε μένα, θα διακρίνω αν σέβεται τους δασκάλους και τις αγάπες που μέχρι χτες τον οδήγησαν σε μένα. Γιατί αν έρθει κάποιος σε μένα και έχει εμπάθεια, αντιπάθεια εναντίον των δασκάλων που μέχρι χτες είχε, εννοείται θα έχει αύριο και για μένα και για όλους τους άλλους συν εμένα. Θέλει προσοχή, δηλαδή ξεριζώνουμε από τον άνθρωπο τα δικαιώματα της κρίσης και της κατάκρισης προς τους άλλους. Διαφορετικά είναι αθεράπευτος, ή εμείς δηλώνουμε μη ικανοί να βοηθήσουμε. Ναι, λοιπόν. Ο εγωισμός της ελιάς υπάρχει, ο εγωισμός του πολύ εγωιστή υπάρχει, ο εγωισμός είναι ένα τεράστιο φαινόμενο μέσα σε όλη την παγκόσμια ανθρωπότητα, από ατομικά και στη συνύπαρξη, και υποφέρουμε ατομικά και στη συνύπαρξη. Έχουμε εγωισμό θρησκευτικό, έχουμε εγωισμό φιλετικό, έχουμε εγωισμό. Θα δεις τι είναι, θα δεις ότι ο εγωισμός είναι σε όλα τα... Έχουμε εγωισμό γιατί εμείς είμαστε Έλληνες και οι άλλοι γιατί είναι Εβραίοι. Εμείς γιατί είμαστε οι εκλεκτοί οι φιλοί και οι άλλοι είναι έτσι. Δεν είναι απλά αντιλήψεις ή πίστηση ή ένα καύχημα. Είναι κάτι βαθύτερο, είναι μια ριζωμένη μέσα μας πίστη, μια ριζωμένη κατάσταση ότι εμάς πρέπει να ακούσουν, ότι εμείς έχουμε το δίκιο, ότι εμείς είμαστε σωστοί και οι άλλοι, είναι και οι άλλοι, αλλά μπροστά σε εμάς δεν είναι τίποτα. Μέσα στα βιβλία και στα έργα μου, επειδή μιλάμε για τον εγωισμό, θέλω να θίξω ιδιαίτερα ότι όλα τα συγγράμματά μου είναι ένας λόγος ο οποίος ανατρέπει κάθε μορφή εγωισμού. Γιατί μέσα στα βιβλία αυτά υπάρχουν πράγματα πρωτόγνωρα παγκόσμια, όπως τα κείμενα που έχω γράψει για τις δυνάμεις της επιβίωσης. Και έχω χωρίσει και έχω γράψει ότι η ψυχή του ανθρώπου πάνω στις ζώνες της ψυχής υπάρχουν εντολές, το επιβίωση, η σεξουαλικότητα, το κράτησε, και όποιος ενδιαφέρεται πραγματικά μπορεί να μπει μέσα σε αυτά τα βιβλία ή σε αυτές τις ομιλίες που ήδη έχουμε πει αρκετά πράγματα και θα πούμε κι άλλα στην πορεία, για να δει και να πάρει λόγο που θα τον λυτρώνει από μεγάλες παγίδες του εγωισμού. Και στην πεμπτουσία είναι ότι όλος ο λόγος των βιβλίων, τα άρρητα ρήματα, η διάνοια νοήσεις σκέψεις, κείμενα ολόκληρα τα οποία στην πραγματικότητα γιατρεύουν τον άρρωστο λόγο, γιατρεύουν τον τραγικό άνθρωπο, ο ίδιος ο λόγος γίνεται εσωτερικά γιατρός και θεραπευτής και άγγελος και μυσταγωγός, ώστε ο άνθρωπος να μπορέσει με τη διάβγεια, με την κατανόηση, με την πίστη, με την τοποθέτηση, με την πράξη ζωής
να φύγει από τον μικρό εαυτό του, από τον τραγικό άνθρωπο και να υπηρετήσει τον θεϊκό άνθρωπο που φέρνει μέσα η δική του ανθρώπινη ψυχή. Επομένως, εγωιστές είμαστε τόσο όσο άρρωστο λόγο έχουμε, ο οποίος αντιμάχεται, εχθρεύει, μισεί, υπονομεύει, εφευρίσκει καταστάσεις εναντίον του θεϊκού ανθρώπου της υπάρξεώς μας. Αυτό σε ό,τι αφορά το προσωπικό μας επίπεδο, το ατομικό μας. Ναι, αλλά οι ίδιοι λόγοι μέσα μας, είμαστε πολύ εγωιστές για να σταματήσουμε σε αυτό. Και έχουμε λόγο μέσα μας και συνεχώς μιλάμε και κάνουμε πράγματα και σκεπτόμαστε και γράφουμε και συζητάμε και ούτω καθεξής, ο οποίος λόγος αυτός αντιμάχεται την θεϊκή φύση των συνανθρώπων, της συνύπαρξης πια. Δεν χαμπαριάζουμε πουθενά. Οι ιερείς τους καίμε, αρχηγούς κρατών τους καίμε, σοφούς τους δηλητηριάζουμε, προφήτες τους σκοτώνουμε. Κατάλαβες τι είναι αυτό? Για να γίνουν αυτά έχει προηγηθεί εκείνος ο άρρωστος λόγος που είναι ουσιαστικά ο μεγάλος εγωισμός των κοινωνιών, των ιδεών, των κρατών, των δυνάμεων, των οικονομικών δυνάμεων, των διοικητικών δυνάμεων, οι οποίοι τι κάνουν? Φωνεύουν τη θεϊκή φύση και το ωραίο της ζωής των συνανθρώπων μας. Χειρότερο δε όλων τα θρησκευτικά, οι θρησκευτικοί εγωισμοί, οι οποίοι δίνουν το δικαίωμα να έχεις εχθρούς, να έχεις μίση, να έχεις αντιπάθειες, να σκοτώσεις τον τάδε εχθρό, το τάδε κράτος, εις όνομα Θεού. Γι' αυτό με εγωίτευε και με εγωιτεύει πάρα πολύ ο Χριστός που ζητάει οι δικοί του λάτρεις να είναι έξω από κάθε μίσος, έξω από κάθε κακία, να είναι απαλλαγμένοι από τον λόγο τον μεγάλο που εχθρεύεται τη συνύπαρξη με οποιαδήποτε δικαιολογία, ακόμα δε και με δίκιο. Ναι, για αυτά. Ναι. Ναι.